παιδιά, επιτέλους, τώρα μπαίνω σε χώρες που όταν με ρωτάνε τι δουλειά έχω εδώ, τους λέω ότι ήρθα για τουρισμό και με πιστεύουν. Όχι όπως στην Νιγηρία ή τα Κονγκά, που μας έλεγαν αποκλείεται, δεν έχει τουρίστες εδώ. Είχαν δεδομένο ότι πήγαμε να βγάλουμε λεφτά στη χώρα τους. Να κάνουμε καμιά τρομοκρατική επίθεση και εγώ δεν ξέρω τι άλλο. Εδώ πέρα τους λες τουρίστα και σου λένε welcome. Μιλάνε και αγγλικά όλοι, επιτέλους γλίτωσα από τα γαλλικά. Είναι και ευγενικοί, διακριτικοί όλοι τους, δεν ενοχλούν καθόλου. Τώρα πρέπει να συνηθίσω πάλι να οδηγάω στα αριστερά. Εντάξει, ευτυχώς δεν μου πήρε πολύ χρόνο να το συνηθίσω. Πήγαμε για Λουζάκα λοιπόν. Ήρθα εδώ στο πρώτο μου σαφάρι στα νότια της Αφρικής να δούμε την πληθώρα των άγριων ζώων που θυμίζεται εδώ πέρα. Αυτός είναι ο Ζαμβέζης ο ποταμός και εδώ έχουμε πετύχει ελέφαντες. Οι πρώτοι αφρικανικοί ελέφαντες που βλέπω. Αν και μου φαίνονται πολύ μικροί αυτοί. Αλλά είναι όμορφα. Έχουμε δει ιπποπόταμους που είναι και τα περισσότερα ζώα εδώ. Είδαμε κροκόδιλο, ένα σωρό είδη από αντιλόπες, πουλιά πάρα πολλά και όμορφα. Αυτή είναι η πανίδα και η χλωρίδα της Αφρικής. Ελεύθερη, όχι σε κλουβιά. Ελεύθερη όπως πριν αιώνες. Έφτασα στους περίφημους καταράκτες Βικτόρια, τους Μόσι Οα Τούνια, που σημαίνει ο καπνός που βροντά. Αναφέρεται σε αυτό το σπρέι που βλέπετε, νερού, που βγαίνει συνεχώς από τους καταράκτες. Σκεφτείτε ότι τώρα είναι η ξηρή περίοδος και βλέπουμε μόνο το 1/10 του νερού που χύνεται κατά τη βροχερή περίοδο. Τότε όλα αυτά είναι γεμάτο καταράκτες. Το πλάτος τους είναι 1,7 χιλιόμετρα. Φανταστείτε. Αλλά ακόμη και τώρα το σπρέι υψώνεται ψηλά στον ουρανό. Μπορεί να το δει κανείς ακόμη και 30 ή έως και 50 χιλιόμετρα μακριά από εδώ. Μεταφέρεται αυτό το σπρέι με τον άνεμο. Και έτσι οι ντόπιοι είχαν ονομάσει τους καταράκτες ο καπνός που βροντά. Εδώ πέρα, κατά την βροχερή περίοδο, είναι γεμάτο νερό. Όλος αυτός είναι ο Ζαμβέζης. Και από εδώ
χύνονται οι καταράκτες. 1,7 χιλιόμετρα καταράκτης. Το καλό της ξηρής περίοδου είναι ότι τώρα που είναι στεγνά μπορούμε να περπατήσουμε μέχρι τη λεγόμενη πισίνα του διαβόλου, η οποία είναι ακριβώς στο χείλος του καταράκτη, στο χείλος του γκρεμού, και μπορούμε να κολυμπήσουμε εκεί. Για να δούμε. Αυτός είναι ο Ζαμβέζης και εδώ πέρα στο βάθος, εκεί που είναι ο κόσμος, είναι η πισίνα του διαβόλου, ακριβώς στο χείλος του γκρεμού, και από εκεί χύνεται ο καταράκτης. Ακριβώς εδώ στα 5 μέτρα είναι ο καταράκτης, αλλά εντάξει, έχει βράχια, δεν πέφτω, είναι ασφαλή. Αυτό εδώ ονομάζεται το καζάνι που βράζει, γιατί έτσι όπως κατεβαίνει το νερό κάνει ένα στροβιλισμό πάνω σε αυτή τη στροφή και ανεβαίνει προς τα πάνω για λίγο. Από τη γέφυρα αυτή κάνουν ένα από τα ψηλότερα bungee jumping του κόσμου. Η κοπέλα αυτή είναι έτοιμη να πηδήξει, να κάνει bungee jumping, ένα από τα ψηλότερα του κόσμου. Εδώ πέρα το νερό βρίσκεται 128 μέτρα κάτω. Για να δούμε. Αυτό είναι το σύμβολο της θεότητας Νιάμι Νιάμι, της θεότητας που προστατεύει το Ζαμβέζι ποταμό, εκεί δηλαδή που βρίσκονται και οι καταράκτες Βικτόρια. Αυτά εδώ τα σχήματα συμβολίζουν τις καμπύλες που κάνει ο ποταμός, ενώ αυτή εδώ η τρύπα συμβολίζει το μέρος όπου χύνεται το νερό από τους καταράκτες. Ωραία είναι να ξυπνάς μέσα σε ένα δροσερό αντίσκηνο και να έχεις τέτοια θέα. Είμαι ακριβώς μπροστά στο Ζαμβέζι και εδώ πέρα φαίνεται. Ανοίγεις το αντίσκηνο και βλέπεις το φαράγγι. Εδώ πέρα χύνεται ο Ζαμβέζης, λίγο πιο πάνω είναι η καταράκτης Βικτόρια. Αυτή είναι θέα για να βλέπεις μόλις ξυπνάς. Ύστερα κάθομαι στο μπαλκονάκι μου και απολαμβάνω αυτή την υπέροχη θέα. Αυτός είναι ο παραδοσιακός τρόπος με τον οποίο χτίζουν τις σκεπές στην Αφρική. Χρησιμοποιούν άχυρο, πάρα πολύ, χρειάζονται τεράστιες ποσότητες και έτσι κάνουν αυτή τη σκεπή που είναι αδιάβροχη. Είναι πολύ χοντρό το στρώμα από τα άχυρα, αν προσέξετε. Κοιτάξτε εδώ, είναι πολύ χοντρό. Από μέσα υπάρχει ξύλινος σκελετός και τα άχυρα είναι δεμένα πάνω τους. Η στέγη πρέπει να έχει 45 μοίρες κλίση, έτσι ώστε να γλιστράει το νερό, αλλά όχι παραπάνω, γιατί τότε γλιστράνε τα άχυρα. Μετά από όλα αυτά τα ενδιαφέροντα στη Ζάμπια, ήρθε η ώρα να διασχίσω την 1 χιλιόμετρου γέφυρα πάνω από τον Ζαμβέζι ποταμό για να μπω στην επόμενη χώρα του οδηπορικού μου, την Ναμίμπια. Αφιέρωσα 16 μέρες στη Ζάμπια και έκανα σχεδόν 1500 χιλιόμετρα.